Ο άνθρωπος δίνει 3 υποσχέσεις όταν πάει να γίνει μοναχός. Το πρώτο είναι η παρθενία, ότι έρχεται να ζήσει στην παρθενία. Δηλαδή δεν μπορεί να έχει γυναίκα και δεν μπορεί να συμμετέχει σε τέτοιες δραστηριότητες οι οποίες έχουν να κάνουν με τα υπογάστρια πάθη, όπως τα λέγουμε. Το δεύτερο είναι η ακτιμοσύνη, δηλαδή ο μοναχός δεν του ανήκει τίποτα, δεν του ανήκουν ούτε τα ράσα που φοράει, δεν σου ανήκει τίποτα. Και αυτό συμβαίνει όχι γιατί πρέπει να είσαι φτωχός, αλλά γιατί αν μπαίνεις στη διαδικασία να σκέφτεσαι αντικείμενα και να προσκολάς τον νου σου και την καρδιά σου σε αντικείμενα τα οποία βρίσκονται στον κόσμο αυτό, αυτομάτως αν χάσεις αυτά τα αντικείμενα χάνεις και την ειρήνη σου. Οπότε επειδή επιδιώκουμε πάρα πολύ την ειρήνη για να μπορεί να καρποφορήσει ο άνθρωπος και να εξελιχθεί, αποκόπτουμε όλους αυτούς τους συνδέσμους με τα πάθη και με τα πράγματα του κόσμου αυτού δια της ακτιμοσύνης. Δηλαδή δεν μου ανήκει τίποτα, δεν έχω να ανησυχήσω ούτε για τα ρούχα που φοράω, ούτε για τίποτα. Όλα αυτά τα κανονίσει ο Θεός, όλα μου τα έφερε ο Θεός, όλα μου τα έδωσε ο Θεός, όλα αυτού είναι και έχει ο Θεός. Από εκεί και πέρα, εμένα με ενδιαφέρει να είμαι ελεύθερος από όλα αυτά και να γνωρίζω τον εαυτό μου και να συνδέομαι περισσότερο με τον Θεό, να καθαρίζω με τη βοήθεια του Θεού. Η τρίτη υπόσχεση βασικά είναι η υπακοή, η οποία είναι πρώτα στο γέροντα και μετά σε όλους τους αδελφούς. Δηλαδή, βγάζω τη δική μου σκέψη και αυτό το οποίο θεωρώ ότι εγώ είναι σωστό και θεωρώ σωστό αυτό το οποίο μου λέει ο αδελφός μου και ο γέροντας. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ στο να διαλυθεί το εγώ, το οποίο δημιουργεί τα περισσότερα προβλήματα και τα περισσότερα πάθη και το περισσότερο πόνο στον κόσμο αυτό. Όλη η αδικία και όλο το κακό που προέρχεται από αυτό το εγώ. Και όλα αυτά τα τρία πράγματα μαζί, όταν μπαίνει ο μοναχός και τα υπόσχεται και τα προσπαθεί να τα φέρει σε εφαρμογή, είναι αυτά τα τρία θεμέλια τα οποία το βοηθάνε να καθαριστεί από τα πάθη του και να αγιαστεί. Και εκεί πέρα είναι το μεγαλύτερο κομμάτι της δυσκολίας. Να τα βάλει με τον εαυτό του στην ουσία, με τον παλαιό εαυτό και να χτίσει τον νέο άνθρωπο.